Σας ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον αυτή η τριήμερη συζήτηση επί των προγραμματικών δηλώσεων, διότι παρακολουθούμε έναν πολιτικό διάλογο να διεξάγεται σε ένα τελείως διαφορετικό κλίμα από αυτό που συνηθίσαμε τα προηγούμενα 4,5 χρόνια. Και συνήθως το πολιτικό κλίμα οξύνεται με πρωτοβουλία της αντιπολίτευσης. Βλέπουμε όμως, και θέλω να το ομολογήσω και από την πλευρά των σημερινών βουλευτών της συμπολίτευσης και των υπουργών, ένα διαφορετικό κλίμα, οφείλω να το ομολογήσω αυτό, και μια διαφορετική στάση σε ό,τι αφορά τον πολιτικό τους λόγο. Ενδεχομένως θα μπορούσε κανείς να μιλήσει για μια ολική μεταμόρφωση για συγκεκριμένα πρόσωπα. Διότι μας έχει κάνει εντύπωση η μετατροπή των Ήβρεων και των Κραυγών σε μια, ας το έλεγα, θεσμική αταραξία. Μακάρι, κύριοι της κυβερνώσας παράταξης, αυτή η μεταμόρφωσή σας να συνιστά ένα δείγμα έμπρακτης μεταμέλειας και στροφής στον πολιτικό πολιτισμό. Το βλέπω όμως σχετικά δύσκολο αυτό, διότι τώρα, ξέρετε, κάνω πολύ παρέα με τον κύριο Τσακαλώτο και μου έχει μάθει και βρετανικές παροιμίες. Μία εξ αυτών λέει «You cannot teach an old dog new tricks». Σας παρακολουθώ λοιπόν αυτές τις μέρες. Σας παρακολουθούμε, αλλά θα δούμε στην πορεία αν αυτή η μεταμόρφωση είναι ουσιαστική. Όμως επιτρέψτε μου να ξεκινήσω με μια πολύ ουσιαστική παρατήρηση σε σχέση με ορισμένες συνεντεύξεις σας, κύριε Μητσοτάκη, και τον πολιτικό σας λόγο εδώ στη Βουλή, αλλά κυρίως ορισμένες συνεντεύξεις σας σε διεθνή μέσα ενημέρωσης, όπου βγαίνετε και λέτε διαρκώς στις συνεντεύξεις σας ότι νικήσατε το λαϊκισμό και την ακροδεξιά. Για την ακροδεξιά, ας το πάρω ως κακόγουστο αστείο, με τόσα στελέχη που έχετε δίπλα σας από τον πρώην Λαϊκό Ορθόδοξο Συναγερμό. Όμως θα ήθελα να πω δύο λόγια για τη διαρκή σας αναφορά στο λαϊκισμό. Πιστεύω ότι αξίζει να σταθούμε λίγο παραπάνω. Και το λέω αυτό διότι σε αυτήν εδώ την αίθουσα, αλλά και έξω από αυτήν, εδώ και 3,5 χρόνια, τα έχουμε ακούσει όλα. Ζητάτε εκλογές επί 3,5 συναπτά έτη. Κάθε φορά που δίναμε κρίσιμες μάχες στο εξωτερικό για να κλείσουμε δύσκολες αξιολογήσεις, προεξοφλούσατε ότι θα αποτύχουμε. Γυρνάγατε δεξιά και αριστερά και λέγατε ότι καταστρέφουμε την οικονομία και ρίχνουμε τη χώρα στα βράχια, ενώ γνωρίζατε καλά ότι μέσα από μια πολύ δύσκολη προσπάθεια που κάναμε, βάζαμε σε ράγες μια εκτροχιασμένη οικονομία, και ενώ το γνωρίζατε ότι πετυχαίναμε τους στόχους, διαρκώς διαμηνύατε και προβλέπατε ότι θα έρθουν δεινά, ότι δεν θα πιάνουμε τους στόχους, ότι δεν θα βγουν τα πλεονάσματα, ότι θα εφαρμοστεί, θυμάστε τότε, τον περιβόητο δημοσιονομικό κόφτη, τον οποίο καταγγείλατε με πάθος, ουδέποτε εφαρμόστηκε, αλλά αργότερα εσείς τον προτείνατε και να γίνει στο Σύνταγμα της χώρας, να γίνει θεσμός απαράβατος. Αργότερα, όταν συνειδητοποίησατε ότι η προσπάθειά μας αυτή καρποφορεί και όταν συνειδητοποίησατε ότι βγαίνουμε από το μνημόνιο, αρχίσατε τη θεωρία ότι όχι μόνο δεν θα βγούμε, αλλά ότι υπογράψαμε και τέταρτο. Ποντάροντας τότε με βεβαιότητα απόλυτα ότι θα κοπούν οι συντάξεις. Και όταν ούτε αυτό σας βγήκε, αρχίσατε άλλη θεωρία ότι δεν θα βγούμε ποτέ στις αγορές. Και όχι μόνο βγήκαμε, αλλά έχουμε και το χαμηλότερο επιτόκιο από τότε που ξεκίνησε να καταγράφεται η διακύμανση του δεκαετούς ομολόγου. Και σήμερα εγώ ήθελα να αναρωτηθώ. Να αναρωτηθώ, διότι σας ακούω διαρκώς να μιλάτε για λαϊκισμό, λαϊκισμό, λαϊκισμό για τους πολιτικούς αντιπάλους. Αλήθεια, έχετε σκεφτεί ποτέ να κάνετε
την αυτοκριτική σας για αυτού του είδους την αντιπολίτευση που ασκήσατε. Επί 4 χρόνια ψεύτες μας ανεβάζατε, ψεύτες μας κατεβάζατε, παραβλέποντας σκόπιμα ότι ήμασταν η μόνη κυβέρνηση σε περίοδο μνημονίων που έθεσε τον εαυτόν της στην κρίση του ελληνικού λαού το Σεπτέμβριο του 2015 με τη συμφωνία πάνω στο τραπέζι και όχι κάτω από το τραπέζι. Μας κατηγορήσατε ακόμη, φτάσατε και σε αυτό το σημείο, για την τραγωδία στο Μάτι, στο πιο ακραίο σημείο, την Βορυχίας. Αλλά μετά δεν είχατε κανένα πρόβλημα να πάρετε στην κυβέρνησή σας τον αρχηγό της αστυνομίας που χειρίστηκε την τραγωδία. Το χειρότερο όλων όμως από όλα όσα κάνατε είναι ότι δεν διστάσατε να αγκαλιάσετε τον εθνολαϊκισμό, να γίνετε μακεδονομάχοι της κακιάς ώρας, υιοθετώντας προφανώς απόψεις που δεν πιστεύατε, ούτε τις πιστεύετε. Το αποδεικνύετε σήμερα και είμαι χαρούμενος γι' αυτό, δεν λέω, είμαι ευτυχής που δεν τις πιστεύετε. Εφόσον καταφέρατε να γίνετε πρωθυπουργός, είναι ευτύχημα που δεν τα πιστεύατε. Ας τα βρείτε με αυτούς που εξαπατήσατε. Όμως, αυτή η στάση αποδεικνύει ότι όλα αυτά τα κάνατε για λόγους ψηφοθυρικούς. Δώσατε κάλυψη εκείνες τις μέρες στον εθνικισμό, στο διχασμό, στο μίσο, σε ακραίες ενέργειες, ακόμα και απέναντι σε εκλεγμένους εκπροσώπους του ελληνικού λαού. Και όλα αυτά τα κάνατε για λόγους ψηφοθυρικούς. Δεν έχετε αφήσει τίποτα που να μην κάνατε ως αρχηγός της αντιπολίτευσης. Τα κάνατε σχεδόν όλα. Και έρχεστε τώρα να μας πείτε ότι σε αυτή την εκλογική αναμέτρηση νικήσατε εσείς το λαϊκισμό. Πάει πολύ. Θέλω λοιπόν να σας πληροφορήσω ότι δεν νικήσατε κανένα λαϊκισμό. Τον τροφοδοτήσατε πολλές φορές, συνειδητά, το λαϊκισμό. Και τον κάνατε, ιδίως τον τελευταίο χρόνο, με το μακεδονικό, κινητήρια δύναμη στην προοπτική της εκλογικής σας επικράτησης. Και αυτή η επιλογή θα σας ακολουθεί. Γιατί έχουν καταρρεύσει όλα όσα στήσατε ως αφήγημα τα προηγούμενα χρόνια στα δύο κομβικά ζητήματα για τη χώρα την προηγούμενη τετραετία. Στην οικονομία και στην εξωτερική πολιτική. Εκεί άλλωστε όπου συγκρουστήκαμε. Εμείς με τα πεπραγμένα μας, εσείς με την παραπλάνηση. Επειδή όμως μου άρεσε ιδιαίτερα η αναφορά σας στο Κίπλινγκ προχθές, επιτρέψτε μου να αναφερθώ σε έναν άλλο αγαπημένο επίσης Βρετανό συγγραφέα για να καταλάβετε τη διαφορά μας. Έγραψε λοιπόν ο Όργουελ ότι στις στιγμές της εξαπάτησης το να λες την αλήθεια είναι επαναστατικό. Υπό μία έννοια λοιπόν, η στάση μας εκείνες τις μέρες σε ένα κρίσιμο εθνικό θέμα είχε ένα επαναστατικό χαρακτήρα. Όπως και η στάση μας σήμερα στα ζητήματα της οικονομίας. Και θέλω να ξεκινήσω από τα ζητήματα της οικονομίας για να πάρουμε τα πράγματα με τη σειρά. Εμείς από τον περασμένο Σεπτέμβρη, αμέσως μετά το τέλος την έξοδο της χώρας από τα μνημόνια, βάλαμε σε εφαρμογή ένα σχέδιο για μια νέα οικονομική πολιτική, βασισμένη στην στήριξη της ανάπτυξης και στην ελάφρυνση των βαρών για τα μεσαία στρώματα και τις λαϊκές τάξεις. Αυτό το σχέδιο είχε τρεις φάσεις. Η πρώτη ήταν στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης τον περασμένο Σεπτέμβρη, με ένα πακέτο ελαφρύνσεων ύψους περίπου 1 δισεκατομμυρίου ευρώ μόνιμων μέτρων για το 18, που όλα τα ψηφίσαμε και όλα τα υλοποίησαμε. Μαζί τα ψηφίσαμε. Τα ψηφίσατε κι εσείς. Επιδότηση ενοικίου για τα 300.000 νοικοκυριά, μείωση εισφορών για ελεύθερους επαγγελματίες, μείωση 10% μεσοσταθμικά του έμφυα, προσλήψεις 4.500 στην ειδική αγωγή, 3.000 στο βοήθεια στο σπίτι,
κατάργηση τέλος επιδιδεύματος για συνεταιρισμένους αγρότες και αγροτικούς συνεταιρισμούς. Επίσης, στο τέλος του 2018 αποδώσαμε 1 δισεκατομμύριο ευρώ για τα αναδρομικά ενστόλων δικαστικών και πανεπιστημιακών, τα ειδικά μισθολόγια. Αποδώσαμε επίσης κοινωνικό μέρισμα ύψους 700 εκατομμυρίων ευρώ. Και 1η-1η του 19 ακυρώσαμε τις περικοπές της συντάξης που είχε επιβάλει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο ύψους 1,8 δισεκατομμυρίων ευρώ. Η δεύτερη δέσμη ελαφρύνσεων ήταν αυτή που νομοθετήσαμε το 2019, φέτος, ύψους 1,14 δισεκατομμυρίων ευρώ. Τη μείωση του φόρου προστέμενης αξίας στην εστίαση από το 24 στο 13, τη μείωση του ΦΠΑ στην ενέργεια στο υπερεκτοτικό συντελεστή 6%, την παροχή 820 εκατομμυρίων περίπου δώρο Πάσχα υπό τη μορφή μόνιμης 13ης σύνταξης. Και η τρίτη δέσμη ήταν αυτή που αφορά το 2020, η κατάργηση του αφορολόγητου που το ψηφίσαμε εδώ, απουσιάζεται, αυτό δεν το ψηφίσαμε μαζί, η κατάργηση λοιπόν του αφορολόγητου από 1η-1η-2020, 1,8 δισεκατομμύρια ευρώ, καθώς και ελαφρύνσεις για το 2020 ύψους 1,4 δισεκατομμυρίων ευρώ. Να σας θυμίσω ποιες είναι αυτές οι ελαφρύνσεις. Η μείωση προκαταβολής φόρου από το 100% στο 50%. Η κατάργηση της φοράς αλληλεγγύης για εισοδήματος 20.000 ευρώ και η ριζική μείωση για εισοδήματα πάνω από 20.000 ευρώ. Η αύξηση του συντελεστή αποσβέσεων επενδύσεων στο 150%. Η επιδότηση των ασφαλιστικών εισφορών επιχειρήσεων και νέων εργαζομένων, η μείωση ΦΠΑ από το 13 στο 11, φορολογικές μειώσεις για κατοίκους νησιών, μείωση φόρου συνεταιρισμών στο 10%, μείωση κόστους θέρμανσης για ορεινές περιοχές, έκπτωση από το φορολογητέο εισόδημα των τόκων στεγαστικών δανείων. Όλα αυτά απολύτως κοστολογημένα. Αν λοιπόν αθροίσουμε όλα τα μέτρα που ψηφίσαμε και υλοποίησαμε, μαζί με αυτά τα 1,4 δις που ανακοινώσαμε μόνιμα μέτρα για το 2020, έχουμε 7 δισεκατομμύρια ευρώ μόνιμα μέτρα ελάφρυνσης, 18, 19 και 20, και περίπου 1,7 δισεκατομμύρια εφάπαξ καταβολή στο τέλος του 18. Αυτό, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ήταν το 4ο μνημόνιο. 7 δισεκατομμύρια μόνιμα μέτρα από τη στιγμή που βγήκαμε από τα μνημόνια και 1,7 εφάπαξ καταβολή. Προφανώς και όχι. Αυτό ακριβώς ήταν το τέλος των μνημονίων. Και βεβαίως από αυτά τα 7 δισεκατομμύρια, επαναλαμβάνω, τα 5,2 τα έχουμε ήδη ψηφίσει και υλοποιήσει. Πώς τα βαφτίσατε όλα αυτά? Προφανώς και δεν αναγνωρίσατε ποτέ ότι βγήκαμε από την κρίση, ότι καταφέραμε να βγούμε από την αυστηρή επιτήρηση, ότι βγήκαμε από τα μνημόνια, ποτέ. Το μόνο που κάνατε ήταν όλα αυτά να τα βαφτίσετε παροχολογία. Και εσείς ήρθατε προχθές, δεν ξέρω αν το καταλάβατε βέβαια κατά τη διάρκεια της ομιλίας σας, επιβεβαιώσατε αυτό που είχα πει εγώ, ότι δεν έχετε καμία δυνατότητα να κατηγορήσετε αυτή την κυβέρνηση, θα ήταν αστείο άλλωστε, ότι παραλάβατε καμένη γη και χάος, όπως ενδεχομένως παλαιότερα να ακούγαμε. Όμως, ήρθατε εσείς προχθές και είπατε ότι θα κάνετε τη μεγάλη ανατροπή, να κάνετε, λέει, τις κολοτούμπες προς τα πίσω, ανάποδα. Ξέρετε, καμιά φορά, όταν παρακολουθεί κανείς ρυθμική γυμναστική, σημασία δεν έχει αν κάνεις προς τα μπρος ή προς τα πίσω, αλλά πώς προσγειώνεσαι. Σας παρακολουθήσαμε λοιπόν να προσπαθείτε σχεδόν να πανηγυρίζετε, γιατί θα πάτε, λέει, την έκπτωση του έμφυα 300 εκατομμύρια περισσότερο από όσα εμείς είχαμε υπολογίσει για το 19, για να απαλύνετε τους πιο ευκατάστατους, θα πω μετά. Συγχαρητήρια λέμε εμείς, ως ανά. Δηλαδή, έχουμε ήδη εμείς υλοποιήσει 7 δισεκατομμύρια σε λιγότερο από ένα χρόνο,
και μας λέγατε τέταρτο μνημόνιο και εσείς φέρατε 400 εκατομμύρια έκπτωση, μεγαλύτερη από αυτή που φέραμε εμείς στον ΕΦΕ για το 19, και κοντεύετε να στήσετε αψίδες του θριάμβου να περάσετε από κάτω. Αλλά για να δούμε, θα περάσετε από κάτω από τις αψίδες ή μήπως τελικά θα περάσετε κάτω και από τον πύχη αυτόν, τον χαμηλό πύχη που έχετε βάλει. Εδώ είμαστε, θα το δούμε. Σε λίγους μήνες. Εδώ θα είμαστε και οι πολίτες θα σας κρίνουν με βάση τα έργα και τα πεπραγμένα σας και όχι βεβαίως με βάση ευχάριστες εκθέσεις ιδεών. Επιτρέψτε μου όμως να μείνω λίγο παραπάνω στο να εξηγήσω το πώς εμείς καταφέραμε να πετύχουμε αυτές τις ελαφρύνσεις. Το πώς εμείς καταφέραμε, αντί για τέταρτο μνημόνιο που μας λέγατε, να δημιουργήσουμε ένα πλαίσιο όπου σήμερα όλοι οι Έλληνες πολίτες συνειδητοποιούν ότι η χώρα βρίσκεται σε μια νέα πραγματικότητα. Γιατί το μπορέσαμε αυτό? Γιατί καταφέραμε να διασφαλίσουμε τη δημοσιονομική σταθερότητα, καταφέραμε να πετυχαίνουμε τους στόχους του προγράμματος και δημιουργήσαμε, είναι η αλήθεια με τις θυσίες του ελληνικού λαού, ένα μαξιλάρι ρευστότητας και με τη συνδρομή του ESM βεβαίως, ύψου σχεδόν 37 δισεκατομμυρίων ευρώ, το οποίο είναι το διαβατήριο ταυτόχρονα της χώρας μας στις αγορές. Η χώρα επέστρεψε στις αγορές με ρυθμισμένο το χρέος, με ιστορικά χαμηλό επιτόκιο δανεισμού, σε μεγάλο βαθμό χάρη σε αυτήν την εξασφάλιση των 37 δισεκατομμυρίων. Τι κάναμε λοιπόν για να διασφαλίσουμε ότι από το 20 και μετά όχι απλά θα έχουμε μια καλή διαχείριση, να πετυχαίνουμε στόχους και να έχουμε ένα μεγάλο στόκ στα δημόσια ταμεία, αλλά αυτό σιγά σιγά θα αρχίσει να γίνεται και μια πραγματικότητα που θα τη νιώσει ο μέσος Έλληνας πολίτης στην τσέπη του. Αυτό που κάναμε ήταν να πάρουμε 5,5 δισεκατομμύρια από τα 37, να πούμε ότι κάποια αυτά θα πάνε κατά προτεραιότητα για την γρήγορη αποπληρωμή του IMF, 3,6 περίπου, και 5,5 από αυτά θα πάνε σε έναν ειδικό λογαριασμό ως εγγύηση ότι από το 20 ως το 22, τα 3 ακόμα χρόνια που έχουμε τον υψηλό στόχο του 3,5%, υψηλό μένα αλλά πολύ χαμηλότερο από αυτούς που είχατε υπογράψει εσείς, ο κ. Σαμαράς με τον κ. Βενιζέλο, 4,5, 4,2 και 4,5 είχε υπογράψει, να διασφαλίσουμε ότι οι πιστωτές μας θα παίρνουν τα λεφτά τους, αλλά ότι εμείς θα έχουμε τη δυνατότητα να έχουμε μέχρι και 2,5% στόχο από το 20 και μετά, χωρίς να παραβιάζουμε το πρόγραμμα, χωρίς να παραβιάζουμε τη συμφωνία. Άρα, στην ουσία, αυτό το οποίο κάναμε ήταν να διατηρήσουμε ένα μεγάλο στόχο που είναι το μαξιλάρι και η εγγύηση ότι θα συνεχίζουμε να βγαίνουμε με χαμηλό επιτόκιο στις αγορές, αλλά ταυτόχρονα να διώξουμε από πάνω μας το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, τον πιο αυστηρό εταίρο, που επέμενε διαρκώς για την υλοποίηση αχρίαστων μέτρων, όπως αποδείχθηκε, αντιλαϊκών ως επιτοπλίστων, και ταυτόχρονα να έχουμε τη δυνατότητα να μειώσουμε ουσιαστικά τα πλεονάσματα κατά 1%, να τα πάμε στο 2,5% από το 20 και μετά. Εσείς αυτό το σχέδιο, κύριε Μητσοτάκη, το απορρίψατε πριν καν το συζητήσετε με τους εταίρους μας. Πριν καν το διεκδικήσετε. Πριν καν σας πούν αν τους αρέσει ή δεν τους αρέσει. Και έχετε, λέτε, ένα άλλο σχέδιο, το οποίο ούτε το έχουμε δει, ούτε προφανώς το έχετε πει στους δανειστές, από όσα τουλάχιστον βλέπουν το φως της δημοσιότητας. Σας ρώτησα λοιπόν προχθές στην πρώτη ομιλία μου και το επαναλαμβάνω. Πραγματικά πιστεύετε ότι θα υπάρξει κάποια άλλη στιγμή μετά από 1,5, μετά από 2, μετά από 2,5 χρόνια όπου θα έχετε μεγαλύτερη διαπραγματευτική δύναμη απέναντι στους εταίρους από ότι σήμερα μόλις έχετε εκλεγεί και με την αντιπολίτευση να σας στηρίζει σε αυτή τη διεκδίκηση? Εκτός εάν δεν έχετε σκοπό να διεκδικήσετε κάτι και απλά λέτε λόγια του αέρα σήμερα και μας κοροϊδεύετε.
Εδώ θα είμαστε, όχι στο απότερο μακρινό μέλλον, εδώ θα είμαστε το φθινόπωρο. Διότι το φθινόπωρο δεν έχει την υποχρέωση μόνο να φέρετε τον προϋπολογισμό του 2020, όπου εκεί θα δούμε μέσα, θα υπάρχει η μόνιμη παροχή του δώρου Πάσχα, 13η σύνταξη. Θα υπάρχει το αφορολόγητο στο 9%, λέτε εσείς, από τα 8.600 ή θα το πάτε πιο χαμηλά. Θα υπάρχει η δεδομένη δημοσιονομική ισορροπία, η μη εφαρμογή μείωση προσωπικών διαφορών στις συντάξεις ή θα βάλετε χέρι στις συντάξεις. Είναι ερωτήματα αυτά. Και είναι ερωτήματα που προκύπτουν διότι με βάση τα σημερινά δεδομένα, αν δεν αξιοποιήσετε αυτό το οποίο εμείς είχαμε σχεδιάσει, είναι πολλά τα λεφτά. Είναι 2,5 με 3 δις. Τα ισοδύναμα, οι ισοδύναμες επιβαρύνσεις που πρέπει να βρείτε στο 2020. Αλλά δεν έχετε να καταθέσετε μόνο τον προϋπολογισμό του 20 το φθινόπωρο, έχετε να καταθέσετε και το μεσοπρόθεσμο. Όπου εκεί θα φανεί και τι ακριβώς σχεδιάζετε και υιοθετείτε, όχι μόνο για το 20, αλλά και για το 21 και για το 22. Τι πλεόνασμα λοιπόν θα υπολογίσετε? Το φθινόπωρο πρέπει να το απαντήσετε αυτό. Όχι σε 1,5 χρόνο, το 21 και το 22. Εδώ θα είμαστε, αλλά με δύο λόγια αυτό που θέλω να πω είναι ότι το ψέμα έχει κοντά ποδάρια. Το σχέδιο, ναι, γελάτε τώρα, αλλά θα γελάτε, μάλλον δεν θα γελάτε το φθινόπωρο, όταν θα έρχεστε εδώ για να ψηφίζετε επιβαρύνσεις σε ένα λαό ο οποίος έχει ταλαιπωρηθεί επί 8 συνεχόμενα χρόνια από μνημονιακές πολιτικές. Και βεβαίως τότε για όλους μας υπήρχε, δεν ήταν δικαιολογία, ήταν μια πραγματικότητα, η χρεοκοπία της χώρας. Όταν θα είναι επιλογή σας, δεν ξέρω πώς θα γελάτε, να το δούμε. Εδώ θα είμαστε. Αλλά να ξέρετε ότι εδώ δεν μιλάμε για ένα θεωρητικό ζήτημα. Γιατί μπορεί στους πολίτες που μας ακούνε η συζήτηση για τα πλεονάσματα να ακούγεται και λίγο θεωρητική, να αφορά οικονομολόγους. Εδώ αυτό που συζητάμε στην ουσία είναι για τα μέτρα άμεσης ελάφρυνσης, για το σύνολο της ελληνικής κοινωνίας. Τα οποία φαίνεται ότι δεν είναι δεδομένα. Δεν ξέρω πότε ακριβώς λοιπόν θα καταλήξετε στο τι θα κάνετε με τα πλεονάσματα, αλλά πρέπει άμεσα να απαντήσετε και να απαντήσετε συγκεκριμένα στο τι θα κάνετε με όσα εμείς έχουμε ψηφίσει και στο τι θα κάνετε με όσα εμείς έχουμε δρομολογήσει και έχουμε ανακοινώσει. Θα ακυρώσετε όσα νομοθετήσαμε. Θα ακυρώσετε όσα εξαγγείλαμε το 2020. Θα φέρετε νέα μέτρα λιτότητας για να βγει, για να βγουν οι στόχοι το 20, επαναλαμβάνω, με βάση όσα το Γενικό Λογιστήριο προβλέπει, όχι εμείς, ύψους 2,5 με 3 δις είναι. Πάμε παρακάτω. Έμφυα. Είπαμε όλοι οσανά. Και συγχαρητήρια και μπράβο. Αλλά προσθέτεται άλλα 300 εκατομμύρια. Δεν θα σας πω εγώ αυτό που έλεγε ο κύριος Τουρνάρας, ο διοικητής Τράπεζας Ελλάδας, όταν εμείς ψηφίζαμε πριν από 1,5 μήνα τα μέτρα για το 19, που λέγε δεν υπάρχει δημοσιονομικός χώρος και θα εκτροχιαστούμε. Τώρα ξαφνικά αλλάξαν τα πράγματα και ο κύριος Τουρνάρας ανακάλυψε ότι υπάρχει. Εγώ δεν θα σας κάνω κριτική σε αυτό. Αλλά θα σας κάνω κριτική λέγοντας το εξής. Εγώ θα προτιμούσα αυτά τα 300 εκατομμύρια, εμείς θα προτιμούσαμε αυτά τα 300 εκατομμύρια, να τα δώσουμε για να ενισχύσουμε μεσαία στρώματα πραγματικά και αδύναμους, αυτούς που είχαν πληγεί από την κρίση. Εσείς τι κάνετε? Διατηρείτε μεν τη δική μας πρόταση, αυτό που έχουμε ψηφίσει, για μείωση 30% του έμφυα στις χαμηλές περιουσίες, που σημαίνει τι δηλαδή, για να καταλαβαίνει και ο κόσμος, ότι ένα σπίτι σε μια λαϊκή γειτονιά, αξίας παραδείγματος χάρη 60.000 ευρώ, σας αρέσει και η δυτική Αθήνα που βάλατε, αλλά είπατε ότι πειράζει την δυτική Αθήνα, ας πούμε στο Κερατσίνι, που είναι, θα μπορούσε να το πει κανείς και η δυτική. Με βάση λοιπόν αυτό το σχέδιο, ένα σπίτι αξίας 60.000 ευρώ, που πληρώνει 224 ευρώ έμφυα, φέτος θα πληρώσει 157. Θα έχει όντως με τη δική μας πρόταση και με τη δική σας, αφού το διατηρείτε, 77 ευρώ έκπτωση. Ποια είναι όμως η καινοτομία? Με αυτά τα 300 εκατομμύρια που προσθέτεται στον προϋπολογισμό, ένα σπίτι στην Εκάλη, 250 τετραγωνικών μέτρων, που αξίζει κοντά στο 1 εκατομμύριο,
και που ήταν να πληρώσει έμφυα 6.950 ευρώ, θα πληρώσει 6.250 ευρώ. Δηλαδή 700 ευρώ λιγότερα. Με δύο λόγια, 77 ευρώ έκπτωση στο κερατσίνι, 700 ευρώ έκπτωση στην Εκάλη. Αυτή είναι η πολιτική σας. Δίνετε λίγα στους πολλούς και πολλά στους λίγους. Λίγα στους πολλούς και πολλά στους λίγους. Και βεβαίως, το λίγα στους πολλούς και πολλά... Το λίγα στους πολλούς και πολλά στους λίγους είναι μια στρατηγική από ό,τι φαίνεται, διότι εξαγγείλεται και συνολικά το να περάσει ο έμφυα στους Δήμους. Και εκεί εμείς διατηρούμε πάρα πολύ σοβαρές επιφυλάξεις. Πρώτα απ' όλα γιατί υπάρχει ένα ζήτημα συνταγματικότητα σοβαρό, αλλά πέραν αυτού και επί της ουσίας. Διότι με αυτή τη λογική θα δημιουργηθούν εν τέλει και δήμοι δύο ταχυτήτων. Αφού οι εύρωστοι δήμοι, οι πλούσιοι δήμοι θα έχουν πολύ υψηλότερα έσοδα, παρά τις μειώσεις που θα κάνετε στον έμφυα σε αυτούς τους δήμους. Και βεβαίως οι λαϊκές συνοικίες θα έχουν πολύ λιγότερα έσοδα και άρα θα δημιουργηθούν δήμοι δύο ταχυτήτων. Εμείς λοιπόν, κύριε Μητσοτάκη, θεωρούμε ότι δεν είναι μια πολιτική αυτή που ενώνει τους Έλληνες. Δεν είναι μια δίκαιη δημοσιονομική πολιτική, δεν είναι μια δίκαιη φορολογική πολιτική αυτή και πιστεύουμε αντιθέτως ότι θα πρέπει να δείτε πώς θα μπορέσετε να ελαφρύνετε αυτούς που πραγματικά έχουν τη μεγαλύτερη ανάγκη να ελαφρυνθούν πρωτίστως. Έρχομαι σε ένα δεύτερο πολύ σημαντικό κατά τη γνώμη μου ζήτημα. Αναφέρατε στις προγραμματικές σας δηλώσεις τον όρο διεύρυνσης της φορολογικής βάσης. Μας είπατε ότι αυτό θα το κάνετε, λέει, μέσα από τις ηλεκτρονικές συναλλαγές και την καταπολέμηση της φοροδιαφύγης. Εντάξει, μαζί σας είμαστε, μακάρι να το πετύχετε. Εμείς καταφέραμε με το πλαστικό χρήμα, όπου σε όλη την Ελλάδα οι συναλλαγές γίνονται πλέον με πλαστικό χρήμα και καταφέραμε σε πολύ μεγάλο βαθμό. Σε πολύ μεγάλο βαθμό. Μακάρι να κάνετε περισσότερα. Αλλά μην γελιόμαστε. Η διεύρυνση της φορολογικής βάσης, ιδίως για όσους ξέρουμε πώς επικοινωνούμε με τους θεσμούς τόσα χρόνια, σημαίνει άλλο πράγμα. Σημαίνει, και αν δεν το ξέρετε, να το μάθετε κι εσείς τώρα, σου το πω. Για τον κύριο Ρέγκλιν, τον συνομιλητή σας, και πολλούς εξ αυτών, του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, αλλά και συναδέλφων σας, κύριε Σταϊκούρα, στο Eurogroup που θα πάτε στις 12 του Σεπτέμβρη. Η έννοια της διεύρυνσης φορολογικής βάσης συνδέεται με ένα μέτρο. Με ένα. Αυτό το οποίο είχε προτείνει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, είχε επιβάλει να ψηφίσουμε και εμείς ψηφίσαμε να μην εφαρμοστεί από 1η-1η 2020. Δηλαδή, το αφορολόγητο, τη μείωση του αφορολόγητου. Θέλω να είμαι καθαρός μαζί σας ως προς αυτό και θέλω να είστε κι εσείς καθαροί απέναντί μας και απέναντι στον ελληνικό λαό. Διότι αν σχέδιό σας είναι να ακυρώσετε ξανά τις ελαφρύνσεις που εμείς εξασφαλίσαμε και να φέρετε νέες ισοδύναμες επιβαρύνσεις με την επαναφορά της μείωσης του αφορολόγητου από το 2020, έστω και αν σκοπεύετε να βάλετε 9%, αλλά να μειώσετε από τα 8.600 και να το πάτε στα 5.500, αυτό θα είναι ένα πολύ μεγάλο πισωγύρισμα, το οποίο δεν θα περάσει έτσι. Θα το καταλάβει ο ελληνικός λαός. Και θα το καταλάβει και ο τελευταίος Έλληνας, διότι το αφορολόγητο θα χτυπήσει η μείωσή του κυρίως τους αδύναμους, αλλά όλους. Όλους. Άκουσα επίσης το σχέδιό σας για τις προσλήψεις στην ειδική αγωγή. Και θα ήθελα κιόλας να επισημάνω ότι είχατε την καλοσύνη να πείτε ότι ξεκίνησε από εμάς. Ναι, εμείς το ψηφίσαμε. 4.500 προσλήψεις είχαν προγραμματίσει στην ειδική αγωγή. Όμως, δεν σας άκουσα να λέτε τίποτα και το λέω μπας και το συμπεριλάβετε στο κλείσιμό σας, δεν σας άκουσα να λέτε τίποτα για τις υπόλοιπες 10.500 προσλήψεις μόνιμου προσωπικού στα σχολεία. Ξέρετε, κύριε Μητσοτάκη, κύριε και κύριοι συνάδελφοι, δεν μας περιποιεί η τιμή. Ένα πολύ μεγάλο μέρος των διδακτικών ωρών
να καλύπτεται από αναπληρωτές. Δεν συμβαίνει πουθενά στην Ευρώπη αυτό σε τόσο μεγάλο ποσοστό, σε καμιά ευρωπαϊκή χώρα. Είχαμε λοιπόν προχωρήσει σε ένα σχέδιο για 15.000 προσλήψεις στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση, 4.500 στην ειδική αγωγή και 1.500 σε υπόλοιπους τομείς, σε άλλους εκπαιδευτικούς. Θέλουμε μια απάντηση γι' αυτό. Επίσης, άκουσα να εξαγγέλλεται 2.000 προσλήψεις στην υγεία. Εμείς είχαμε εξασφαλίσει χώρο για 10.000 προσλήψεις στην υγεία στο 2022. Δεν ξέρω τι ακριβώς να φανταστώ, ότι θα το υλοποιήσετε αυτό το σχεδιασμό. Θα τον υλοποιήσετε ή δεν θα τον υλοποιήσετε και θα μείνετε μόνο στις 2.000. Και σε αυτό θα σας ζητούσα μία διευκρίνηση. Διότι πιστεύω ότι οι απαντήσεις σας είναι απαντήσεις που δεν περιμένει μονάχα η αντιπολίτευση, περιμένουν με αγωνία γιατροί, νοσηλευτές, δάσκαλοι, καθηγητές. Με μεγάλη αγωνία περιμένουν να απαντήσει σε αυτά τα ζητήματα. Και βεβαίως να μας πείτε αν θα εφαρμόσετε αυτό το οποίο είχατε πράγματι, αυτό το είχατε εξαγγείλει προεκλογικά, την επιστροφή στο 1:5, στη μία πρόσληψη για κάθε 5 αποχωρήσεις. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, έθεσα στην αρχική μου τοποθέτηση ακόμα 2 κρίσιμα ζητήματα, που πιστεύω ότι ακόμα χρήζουν απαντήσεων. Και θα επιμείνω, γιατί η εκκρεμότητα σε αυτά τα θέματα πιστεύω ότι επηρεάζει επίσης τις ζωές κάθε ελληνικής οικογένειας. Το πρώτο είναι, τι ακριβώς σχεδιάζεται με τη ΔΕΗ. 4 χρόνια κρατήσαμε τη ΔΕΗ όρθια παρά τις δυσκολίες, χωρίς να αυξήσουμε τα τιμολόγια του ρεύματος. Χωρίς να ιδιωτικοποιήσουμε τον ΑΔΜΙΕ, χωρίς να προχωρήσουμε στην πώληση του 17% της ΔΕΗ, χωρίς να προχωρήσουμε στο σχέδιο της μικρής ΔΕΗ, που έδινε όλα τα φιλέτα και κυρίως τα υδροελεκτρικά σε ιδιώτες. Επαναλαμβάνω όμως ότι για μας το πιο σημαντικό είναι ότι δεν αυξήσαμε τιμολόγια, σε αντίθεση με όλα όσα έγιναν από το 2011 στο 2014, όπου η κυβέρνηση Σαμαρά έχει αυξήσει τις τιμές αθροιστικά 60%. Νομίζω ότι πρέπει να πείτε καθαρά ποιο είναι το σχέδιό σας. Εμείς παραδώσαμε μια πραγματικότητα, δεν λέω την ανέφελη, αλλά λέω ότι διατηρήσαμε το δημόσιο χαρακτήρα και τις τιμές. Ακούμε με ανησυχία να μιλάτε για την ανάγκη ιδιωτικοποίησης των δικτύων, ακόμα και του ΔΔΕ, του μοναδικού κερδοφόρου πόρου της εταιρείας, μαζί με τα υδροελεκτρικά, που είχατε επίσης βάλει στο μάτι τις προηγούμενες περιόδους. Και ρωτάω, πόσους πόρους μπορεί αποδοτικά να αντλήσει κάποιος από τη μόνη περιουσία της ΔΕΗ, που αποδίδει κάθε χρόνο 350 εκατομμύρια ευρώ καθαρό έπειτα. Τι σημαίνει, δεύτερο ερώτημα, η ιδιωτικοποίηση ενός φυσικού μονοπωλίου. Ποια θα είναι η επόμενη μέρα για τη ΔΕΗ και το δανεισμό της, χωρίς αξίες και χωρίς περιουσία. Έχετε αξιολογήσει πώς μπορεί να γίνει ο διαχωρισμός και η μετάβαση των παγίων με αξία αναπόσβεστη 3,5 δισεκατομμύρια ευρώ. Θεωρώ ότι στο ζήτημα αυτό χρειάζονται σοβαρές απαντήσεις και πιστεύω πραγματικά ότι είναι μια αναχρονιστική και κοντόφθαλμη πολιτική, η πολιτική αυτή που λέει να πουλήσουμε όσο όσο, χωρίς νέες επενδύσεις και χωρίς να κρατήσει η δημόσια επιχείρηση ηλεκτρισμού τα φιλέτα, τα λεγόμενα, αυτά που μπορούν να παράξουν κέρδος στο μέλλον. Κύριε Πρόεδρε, με συγχωρείτε, πόσο χρόνο χρειάζεστε ακόμη? 3 λεπτά, κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστώ. Το δεύτερο ζήτημα στο οποίο θα σας ζητήσω για άλλη μια φορά να δώσετε απαντήσεις, κύριε Μητσοτάκη, είναι το ασφαλιστικό. Ακούμε τα στελέχη σας να μιλάνε, αλλά πιστεύω ότι πρέπει να δώσετε εσείς συγκεκριμένες απαντήσεις σε σχέση με το ασφαλιστικό, διότι έχουν ακουστεί πολλά. Κάθε συνταξιούχος και κάθε εργαζόμενος σε αυτόν τον τόπο πρέπει να γνωρίζει τι ακριβώς έχετε σκοπό να κάνετε. Και επιτρέψτε μου 2 ακόμα παρατηρήσεις σε θέματα τα οποία θεωρώ ότι είναι σημαντικά. Πρώτον, απλή αναλογική. Άκουσα τον αρμόδιο υπουργό,
Είναι βέβαιο ότι πρέπει κανείς να έχει δώσει τη ζωή του μάχες για την απλή αναλογική για να ξέρει πώς θα την κατεδαφίσει. Ωστόσο, θέλω να σας πω δύο πράγματα. Το πρώτο, δεν έχετε αφήσει καν να εφαρμοστεί. Να εφαρμοστεί στην πράξη, στη ζωή, το νέο πλαίσιο λειτουργίας των Δήμων. Και έχετε βγάλει συμπεράσματα. Ότι δεν μπορούν να λειτουργήσουν, ότι θα υπάρχει ακυβερνησία, ότι δεν θα υπάρχει κανένα επίπεδο συνεργασίας και συνεννόησης. Εμείς θεωρούμε ότι απαιτούνται συγκλήσεις και συνεννοήσεις. Και κυρίως σε τοπικό επίπεδο. Εσείς πριν δείτε τα αποτελέσματα, έχετε βγάλει συμπέρασμα, γιατί προφανώς έχετε αλλεργία με την αυθεντική εκπροσώπηση των πολιτών. Σε ό,τι αφορά, και δεν ξέρω αν αυτά τα οποία σχεδιάζεται είναι σύμφωνα με το Σύνταγμα. Σε ό,τι αφορά όμως την απλή αναλογική, τον εκλογικό νόμο δηλαδή, με το οποίο θα διεξάγονται οι εκλογές. Κοιτάξτε, καταρχάς όλα όσα λέγατε προεκλογικά για σενάρια ακυβερνησίας, διότι θα χρειαζόντουσαν 3 και 4 και 5 κόμματα. Το ίδιο το αποτέλεσμα των εκλογών το διαψεύει. Αν κάτσετε κάτω και τα βάλετε, θα δείτε ότι με βάση το αποτέλεσμα των εκλογών, η Νέα Δημοκρατία και το Κινάλ που πριν από τις εκλογές είχε πει ότι θα σας ψήφιζε ακόμα και αν δεν συμμετείχε στην κυβέρνηση, θα στήριζε, 152 έδρες θα είχατε. Εν διάφορη περιπτώσει, επειδή αυτά τα ζητήματα είναι πολύ σοβαρά θεσμικά ζητήματα, αν θέλετε συνεννόηση για το ποιο θα είναι το εκλογικό σύστημα, είμαστε εδώ να κουβεντιάσουμε. Αλλά παιχνίδια θεσμικών ακροβασιών με το Σύνταγμα να μην τα επιχειρήσετε, κύριε Μητσοτάκη. Και λυπάμαι πολύ για αυτούς που σας τα προτείνουν. Και τέλος, σε ό,τι αφορά την ψήφο των Ελλήνων του εξωτερικού, με νομοθετική πρωτοβουλία της δικής μας κυβέρνησης, είχε οριστεί η Επιτροπή που έχει καταλήξει σε συγκεκριμένη πρόταση. Συγκεκριμένη πρόταση. Η Επιτροπή αυτή ήταν με σοβαρότατους επιστήμονες. Φέρτε την πρόταση αυτή ως βάση συζήτησης. Την πρόταση αυτή όμως θα είμαστε εδώ να συζητήσουμε. Κλείνω λοιπόν λέγοντας, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ότι πρέπει να ανοίξετε τα χαρτιά σας. Με λιγότερη έπαρση και με μεγαλύτερη επίγνωση, κύριε Μητσοτάκη, και αυτή είναι η τελευταία μου λέξη, κύριε Πρόεδρε, ότι κανείς πρωθυπουργός, ούτε και εσείς, δεν είναι ούτε ο νόμιμος, ούτε ο μόνιμος κάτοικος της εκτελεστικής εξουσίας. Ο μόνιμος ιδιοκτήτης είναι ο ελληνικός λαός και μας κρίνει όλους μας και θα κρίνει και εσάς. Ξέρετε, μας κρίνει αυστηρά πράγματι αν διαψεύσουμε τις προσδοκίες του, αλλά πολύ πιο αυστηρά αν συνειδητοποιήσει ότι δεν διεκδικούμε καν, αν συνειδητοποιήσει ότι δεν παλεύουμε καν για να επιβεβαιώσουμε τις προσδοκίες αυτές. Πιστεύοντας ίσως το ρητό που λέει ότι ουδέν λάθος αναγνωρίζεται μετά την απομάκρυση από το Ταμείο. Σας προειδοποιώ λοιπόν αυτό να μην το επιχειρήσετε. Σε κάθε περίπτωση, εμείς θα είμαστε εδώ και θα δούμε πώς θα πορευτείτε. Κυρίες και κύριοι βουλευτές, ο ΣΥΡΙΖΑ καταψηφίζει τις προγραμματικές δηλώσεις και γιατί διαφωνούμε επί της ουσίας με όσα ευθέως υπόθηκαν, αλλά κυρίως διότι ανησυχούμε βαθιά για όσα επιμελώς αποκρύφθηκαν. Για όσα επιμελώς δεν υπόθηκαν σε αυτή τη συνεδρία. Σας ευχαριστώ.